κάτι. Μιλήσατε για τη Θεία Κοινωνία, ότι πρέπει να κοινωνάνε οι χριστιανοί μια φορά την εβδομάδα. Πότε θα γίνεται η νηστεία και αυτό το πράγμα δεν εξοικειώνει τον άνθρωπο με τη Θεία Κοινωνία? Διότι όταν εγώ θα κοινωνώ μια φορά το μήνα, θα έχω κάποιο φόβο Θεού, μετά πάω στην εξοικείωση. Λέτε εντελώς το αντίθετο. Ο άνθρωπος που κοινωνεί μια φορά το μήνα είναι νεκρός καταρχήν, πνευματικά είναι νεκρός. Διότι πώς πάτε αντίθετα με τους Αγίους που ένας Μέγας Βασίλειος λέει, εμείς λέει κοινωνούμε 4 φορές την εβδομάδα και λέει ποιες μέρες. Κοινωνούμε λέει ακόμα και όταν γιορτάζει μνήμη κάποιου Αγίου, σχεδόν κάθε μέρα. Και έρχεστε εσείς και μου λέτε αυτό θα γίνει συνήθεια και δεν θα γίνει συνήθεια μια φορά το μήνα. Αυτό είναι παραλογία. Ναι, αλλά ο Μέγας Βασίλειος ήταν από τους πιο αυστηρούς πατέρες. Εμείς αυτά δεν μπορούμε να τα ακολουθήσουμε που λέει ο Μέγας Βασίλειος. Πιο ανθρώπινος ερχόταν ο Άγιος Χρυσόστομος. Το ίδιο λέει. Θα σας το δώσω να το διαβάσετε. Ναι. Ο Άγιος Χρυσόστομος λέει, ή δυνατό λέει κάθε μέρα. Ναι, οι χριστιανοί τότε κοινωνούσαν κάθε μέρα, αλλά τι κάναν, βάζαν το βράδυ φασόλια ξερά και τα τρώγανε το πρωί έτσι όπως ήτανε. Τα βάζανε στο νερό. Εμείς μπορούμε να κάνουμε τέτοια νηστεία. Και πώς το ξέρετε εσείς ότι κάναν αυτό το πράγμα? Πώς το ξέρετε? Δεν υπάρχει γραμμένο. Πού το είδατε? Εγώ δεν το είδα ποτέ. Θα σας το... Αν το ψάξετε... Ψάξτε. Ναι. Ψάξτε. Η Εκκλησία, καλή μου κυρία, η Εκκλησία μας έχει συγκεκριμένους τρόπους σωτηρίας. Οι νηστείες είναι συγκεκριμένες. Τετάρτη Παρασκευή, όλο το χρόνο. Σαρακοστές, 15 Αύγουστο των Αποστόλων. Τήρησες αυτά. Δεν υπάρχει έξτρα νηστεία για να κοινωνήσεις. Εκτός και αν δεν μιλάς με το γειτονά σου, με τον άντρα σου, δεν ξέρω τι έχεις. Όχι, όταν δεν υπάρχουν κολλήματα άλλα, δεν σε κολλεί. Διότι, για πείτε μου τότε, γιατί πάτε εσείς στην Εκκλησία? Αν κοινωνείτε μια φορά το μήνα, για ποιο σκοπό πάτε τις άλλες μέρες? Να λειτουργηθώ. Τι θα πει να λειτουργηθώ? Να κάνω έργο με το λαό. Έργο να κάνετε με το λαό μέσα στη Θεία Λειτουργία? Ναι, ο παπάς μπορεί να κάνει μόνο στη λειτουργία. Δεν θέλει λαό. Θεέ μου, τέτοια άγνοια. Και φαίνεται ότι είσαστε και άνθρωποι τέτοια άγνοια. Διότι υπάρχει κανόνας, αποστολικός κανόνας που λέει, διαβάστε το, χριστιανός που βρίσκεται στη Θεία Λειτουργία και δεν κοινωνεί να φορίζεται. Έτσι λέει. Και έρχεσαι εσύ μου λες τώρα μια φορά το μήνα, αλίμονος αν το πεις και σ' άλλους και τους επηρεάσεις. Μα εγώ κάνω ερώτηση σε εσάς. Δεν το έκανες σαν ερώτηση, δεν το είπες. Το είπες ότι επιβάλλεται έτσι. Όχι. Όχι επιβάλλεται. Είπα ότι δεν εξοικειώνεσαι. Δεν εξοικειώνεσαι καθόλου. Ίσα ίσα απομακρύνεσαι από το Θεό όταν κοινωνείς μια φορά το μήνα. Απομακρύνεσαι. Οι άνθρωποι που κοινωνούν συχνά δύσκολα αμαρτάνουν. Είναι πιο προσεκτικοί στη ζωή. Ενώ όταν κοινωνεί μια φορά το μήνα, πολύ χαλαρός και χλιαρός είναι. Και δεν προσέχει τη ζωή του. Ναι, αλλά και ο προσωπικός αγώνας κάθε μέρα δεν σε καλύπτει. Καλή μου κυρία, τι να σου κάνει προσωπικός αγώνας όταν εσύ δεν τρέφεις με το σώμα και το αίμα του Χριστού? Αυτό είναι που συντηρεί τον άνθρωπο. Δεν λέω όχι. Θέλω να μου δώσετε απάντηση για να το καταλάβω. Αυτό μιλάω. Μιλήσατε ότι οι πρώτοι χριστιανοί κοινωνούσαν, γι' αυτό έχουμε και έχουμε πλειάδες μαρτύρων και Αγίων επειδή κοινωνούσαν συχνά. Από τότε που σταματήσαμε να κοινωνούμε, τους ψάχνουμε με τη λαμπάδα. Μα τι πίστη είχανε? Έχουμε εμείς αυτήν την πίστη των Αγίων? Μα πώς θα την αποκτήσουμε κοινωνώντας μια φορά το μήνα? Την πίστη τη δίνει ο Χριστός όταν κοινωνούμε το σώμα του και το αίμα του πιο συχνά. Τότε παίρνουμε την πίστη. 23 χάρες παίρνει ο άνθρωπος όταν κοινωνεί. Αξίωσε μέρη. 23 χάρες. Πίστη, αγάπη, χαρά, ειρήνη, μακροθυμία, Χριστότητα, τα πάντα. Και μου λέτε τώρα εσείς ότι θα του γίνει συνήθεια άμα κοινωνεί συχνά. Οι πρώτοι χριστιανοί είχαν τα ίδια ακριβώς
τις ίδιες ανάγκες που έχουμε και εμείς σήμερα. Δεν κατάλαβα. Τον ίδιο στόχο. Να πω Κρατάς την νηστεία όλο το χρόνο, μπορείς να πας να κοινωνάς κάθε Κυριακή, δηλαδή το Σάββατο τι θα κάνεις? Ό,τι τρώει και ο ιερέας σου. Μόνο το Τάκη και το Παρασκευό, δεν το ξέρω. Το Σάββατο τι θα κάνεις? Ό,τι τρώει και ο ιερέας σου. Ο ιερέας σου. Πάτερ μου, τι τρως εσύ το Σάββατο? Δεν κοινωνεί ο ιερέας κάθε Κυριακή? Ρώτησε τον. Σε τι διαφέρει ευλογημένο? Τον ίδιο σκοπό δεν έχουμε? Δεν είναι ο ίδιος ο σκοπός? Δεν παίρνουμε τον ίδιο Χριστό? Δεν το παίρνουμε για τον ίδιο σκοπό? Γέροντα. Ευλογείτε. Συγχωρέστε με για τον τόνο της φωνής μου, γιατί δεν φανταζόμουν ότι υπάρχει τέτοια άγνοια. Δεν το φανταζόμουν. Αλήθεια σας λέω. Γιατί φαίνεστε ότι θρησκευόμενοι φαίνεστε. Έτσι φαίνεστε τουλάχιστον. Πάνω σε αυτό, ένα παλικάρι το ρώτησαν κάθε πότε κοινωνάς και λέει κάθε Κυριακή. Και λέει τι σημαίνει αυτό? Λέει σημαίνει ότι τη μέρα που κοινωνώ, τις πρώτες 3 μέρες, επειδή έχω τον Χριστό μέσα μου, προσέχω πάρα πολύ να μην κατεβάσω τον Χριστό εκεί που είμαι εγώ, αλλά να ανέβω εγώ εκεί που είναι ο Χριστός. Δηλαδή, άμα κάποιος με μιλήσει άσχημα, θα κοιτάξω να τον συγχωρέσω αμέσως γιατί έχω Χριστό μέσα μου. Τις επόμενες 3 μέρες λέω, σε 3 μέρες εγώ θα κοινωνήσω. Δεν μπορώ να μαλώσω με κανέναν, δεν μπορώ να αμαρτήσω, πώς θα πάω να κοινωνήσω? Και αυτός ο τρόπος, το ότι κάθε Κυριακή κοινωνούσε, ήταν ακριβώς το στήριγμα για να μπορέσει να κάνει αυτόν τον αγώνα που λέει η Κυρία. Γι' αυτό και κάπου που ρωτήσαμε, αν ακολουθεί κανείς όλες τις νηστείες όπως τις λέει η Εκκλησία, δεν χρειάζεται και σε μοναστήρι άμα πας θα δεις ότι θα σε ταΐσουνε τι θα σε ταΐσουνε και το άλλο, την άλλη μέρα το πρωί που θα ξυπνήσεις θα σου δώσουνε να κοινωνήσεις. Γιατί ακριβώς ακολουθείς όλους τους κανόνες. Αυτά που βάζουμε στο στόμα μας, λέει ο Χριστός, στο στομάχι μας, δεν είναι αυτά που θα μας βλάψουν. Αυτά που βγάζουμε είναι. Άρα, αν είμαστε προσεκτικοί τις 3 μέρες που σε λίγο θα κοινωνήσουμε, θα μπορούμε να κοινωνήσουμε. Μα και εμείς πιστεύουμε το Σαρακοστή ευλογημένο. Είναι 220 μέρες του χρόνου είναι οι νηστείες. Πόσες θα βάλεις άλλο? Πόσες άλλες θα βάλεις? Και δεν λέει πουθενά η Εκκλησία μας ότι πρέπει να νηστέψεις έξτρα για να κοινωνήσεις. Πουθενά. Εκτός υπάρχουν κάποιοι πνευματικοί και βάζουν έναν κανόνα γιατί ξέρουν αυτοί τα προβλήματα του καθενός και σου λέει εσύ θα νηστέψεις ξέρω εγώ 3 μέρες και θα πας να κοινωνήσεις. Είναι κάτι διαφορετικό είναι. Δεν είναι ο κανόνας. Ο κανόνας είναι νηστεύεις όλο το χρόνο, είτε κοινωνείς είτε δεν κοινωνείς. Αν θέλεις να είσαι χριστιανός θα νηστέψεις όλο το χρόνο όπως λέει η Εκκλησία μας και αν έχεις ευλογία θα κοινωνείς. Έτσι. Μπορεί να μην έχεις και ευλογία. Να νηστεύεις όλο το χρόνο και να μην έχεις ευλογία. Γιατί δεν θέλει να κόψεις την πορνεία. Δεν ξέρω τι άλλο. Βλέπετε, δεν υπάρχει Θεία Λειτουργία που να μην βγει ο ιερέας με τα Άγια εκεί και να μην φωνάξει. Με τα φόβου Θεού, πίστεως και αγάπης προσέλθετε. Αν δεν ήταν απαραίτητο θα το έλεγε κάθε φορά? Σας ρωτώ. Αθεόφοβοι είσαστε που δεν πάτε να κοινωνήσετε? Δεν μας φωνάζει ο Χριστός μέσω του ιερέως? Άρα... Κοίτα πώς το θέλει και η ψυχή όμως. Πάμε παρακάτω. Πάμε παρακάτω. Τι να σας πω κυρία μου, εδώ μιλάμε τι είναι το σωστό. Τώρα η ψυχή σας άμα θέλει μια φορά το χρόνο να πάει μια φορά το χρόνο. Δεν είναι. Ό,τι θέλει η ψυχή σας. Δεν το ζόρι. Να σας θυμίσω κάτι που το γνωρίζετε. Ότι ο άνθρωπος είναι υλικός και πνευματικός. Έτσι δεν είναι? Έχει και ύλη, έχει και ψυχή. Μπορούμε το σώμα μας να το αφήσουμε χωρίς τροφή καθημερινή? Κάντε μία δοκιμή και πείτε ότι εγώ θα φάω μια φορά το μήνα φαγητό. Μπορεί να ζήσει ο άνθρωπος? Όση ανάγκη έχει λοιπόν η σάρκα μας από υλική τροφή, άλλη τόση ανάγκη έχει η ψυχή μας από πνευματική τροφή. Γι' αυτό πολλές φορές βρίσκουμε ανθρώπους οι οποίοι μπορεί και να κοινωνούν 3 φορές το χρόνο. Εάν έτρωγε κάποιος 3 φορές το χρόνο ή μια φορά το μήνα, δεν θα είχε πεθάνει. Θάνατος τι σημαίνει? Χωρισμός, έτσι δεν είναι?
Υπάρχει ο φυσικός θάνατος, ο σωματικός, υπάρχει και ο πνευματικός. Πολλοί άνθρωποι είναι πνευματικοί νεκροί, επειδή δεν κοινωνούν συχνά το σώμα και το αίμα του Χριστού. Δηλαδή είναι κινητά νεκροταφεία. Μα θα μου πείτε, αυτοί γελάνε, αυτοί κάνουνε, χορεύουνε, αυτοί έχουν τη ζωή τη φυσική που έχουν και τα ελάφια μου εδώ κάτω. Έχω ελάφια. Έχουν τη φυσική ζωή, δεν έχουν τη πνευματική ζωή. Για να έχει κάποιος τη πνευματική ζωή θα πρέπει να τρέφεται συχνά το σώμα και το αίμα του Χριστού.